Γεια σας! Γεια σας! Γεια σας! Καλώς ήρθατε στα podcast του Βασιλική World. Τα podcast αυτά θα έχουν συναντήσεις, συνεντεύξεις με μικρούς και μεγάλους φίλους μας, οι οποίοι θα μοιραστούν τα συναισθήματά τους, θα μοιραστούν τις ιστορίες τους, τις ιδέες τους, τις απόψεις τους και κυρίως το σύνθημά μας είναι Wear your emotions. Άρα θα φοράνε τα συναισθήματά τους και δεν θα τους φοράνε, γιατί αυτό σημαίνει ότι έχουν αναγνωρίσει, έχουν καταλάβει, έχουν δουλέψει, έχουν αποκτήσει συναισθηματική νοημοσύνη και είναι σήμερα εδώ, αύριο μεθαύριο, να τα μοιραστούν μαζί μας. Πολύ σωστά. Πολύ σωστά τα λες, Βασιλική, γιατί η συναισθηματική νοημοσύνη είναι ο κύριος πυρήνας της συναισθηματικής ευφυΐας. Τα συναισθήματα είναι τόσο παλιά όσο και ο ίδιος ο άνθρωπος. Δεν έχουμε τίποτα καινούριο να πούμε. Το καινούριο που έχουμε να μοιραστούμε είναι ότι πλέον γίνεται χώρος για να ακούγεται όλο αυτό. Θέλουμε να απευθύνουμε το λόγο σε όλους εσάς, να ανοίξουμε τις καρδιές μας, να μιλήσουμε για τον ελέφαντα στο δωμάτιο που κάνουμε τόσα χρόνια ότι δεν τον βλέπουμε. Τα συναισθήματα λοιπόν που είναι τόσο παλιά όσο είμαστε και εμείς, είναι το κοινό σημείο στις συνεντεύξεις, στους καλεσμένους, στα θέματα, γιατί θα ακουμπήσουμε πολλούς τομείς της καθημερινότητας. Έτσι λοιπόν να πω και κάτι ραδιοφωνικό και πιο παλιό. Πίσω από το μικρόφωνο θα είναι η Βασιλική Μιλούση. Τη Βασιλική την ξέρετε όλοι. Εκτός από πολύ σπουδαίος άνθρωπος και υπέροχοι φίλοι, η Βασιλική εδώ σε αυτό το κόνσεπτ μπαίνει με την ιδιότητά της ως δημιουργός του Βασιλική World, Wear Your Emotions. Όμως την ξέρετε οι περισσότεροι ως παγκόσμια πρωταθλήτρια, ως Olympian, είναι επιχειρηματίας, γυμνάζεται και εργάζεται ασταμάτητα και καθημερινά, αντιπεριφερειάρχης αθλητισμού στο νομό Αττικής και μαμάδια υπέροχων παιδιών που τη διδάσκουν και η ίδια υποστηρίζει τη συναισθηματική του ευφυΐα. Ευχαριστώ, Μαριάννα μου. Μαζί μας φυσικά θα είναι η Μαριάννα Αντωνακάκη, είναι η ψυχολόγος μας και η δημιουργός του Now Let's Play. Φυσικά, πρώτη και καλύτερη καλεσμένη μας, δεν υπήρχε περίπτωση να λείπει. Η κεντρική φιγούρα όλης της καμπάνιας, της πρωτοβουλίας και της κίνησης Βασιλική World, Wear Your Emotions, η Rainbow. Καλώς ήρθατε, κυρία μου. Φανταστική Rainbow. Γεια σας, κορίτσια! Καλώς σας βρήκα! Χαίρομαι τόσο πολύ που είμαι εδώ μαζί σας. Εμείς να δεις. Και περιμέναμε κι εμείς. Τι να πω κι εγώ που έχω περιμένει τόσα χρόνια για να λάβω φωνή και βήμα και να μιλήσω για το σκοπό μου και για τους φίλους μου και όλα τα συναισθήματα που έχω στο συμβολισμό μου. Η αλήθεια είναι ότι ήταν ώρα να έρθεις να μιλήσεις. Ήταν στιγμή. Είναι, πώς να το πω, είναι σύνθετο, είναι πολύπλοκο, πώς να το πω, νιώθω πολύ μεγάλη χαρά που είμαι εδώ και με καλέσατε. Ναι, αυτό είναι σίγουρο. Μεγάλη χαρά και νιώθω και παντοδύναμη, που πια μπορώ και ακούγομαι. Νιώθω ασταμάτητα παντοδύναμη και αυτό κάποιες φορές μπορεί να με κάνει και έξαλλη από το θυμό μου, να ξέρετε, διότι δεν το καταλαβαίνουν οι άλλοι και μπλέκω κι εγώ κάποιες φορές σε δύσκολες καταστάσεις. Με κοιτούν περίεργα, όπως ίσως και εσείς οι δύο τώρα. Και αυτό με στεναχωρεί. Και να, τώρα αυτή τη στιγμή που το σκέφτομαι, νιώθω και μια θλίψη μέσα μου. Και μετά αυτό γίνεται φόβος. Μήπως τόσο που μιλάω και τόσο πολύπλοκη και σύνθετη που είμαι, κάποιος μπερδευτεί ή δεν θέλει να με ακούσει, παρόλο που έχω μικρόφωνο. Αλλά από την άλλη, για στάσου. Τώρα που το καλοσκέφτομαι, εξακολουθώ να ακούγομαι. Να είμαι όλο ζωντανή με τόσα συναισθήματα και με εσάς εδώ, που τελικά δεν με κοιτάτε και τόσο περίεργα και με υποστηρίζετε να νιώθω πως όλα έχουν τελικά τη θέση τους. Αυτό μου φέρνει μια ηρεμία και μια εσωτερική γαλήνη. Ναι, έτσι είναι. Ένα ουράνιο τόξο συναισθημάτων. Έτσι νιώθω. Πως αυτό είναι για μένα. Rainbow, μίλησες ήδη για όλα τα συναισθήματα και σε αυτό το σημείο θέλω να σου πω κάτι που δεν θα στο πει η Βασιλική, ότι εσύ είσαι η αγαπημένη των παιδιών στα κορμάκια, στα είδη γυμναστικής που παίρνουν από το γυμναστήριο, σε φοράνε, ναι, μπορείς να κορδωθείς, και να σε λένε και με το περηφανείς. όνομά σου, να ξέρεις. Ναι, και σε λένε φοράω τη Rainbow. Και εγώ μη σε φοράμε να τώρα εδώ. Και με τα μαγιό έχεις πολύ μεγάλο σου πρέπει να σου πω. Είσαι πάρα πολύ αγαπημένη και στα παιδάκια και στους μεγάλους. Και θέλω να σε ρωτήσω, πώς είναι για σένα όλο αυτό, να σε αγαπούν τόσο πολύ ήδη, τόσοι πολλοί άνθρωποι. Χαίρομαι τόσο πολύ. Θυμάστε που ήμουν μια ιδέα κάποτε στο μυαλό σας? Και μετά από ιδέα έγινα όραμα και απέκτησα αποστολή και πήρα ενεργό ρόλο. Όταν Βασιλική πρώτα υπήρχα σαν αίσθηση και σαν σκέψη σε σένα και σίγουρα χωρίς να με ξέρεις, αλλά ήξερες ποιες ιστορίες ήθελες να πεις στα παιδιά και στον κόσμο γενικά. Και αυτές τις ιστορίες να μην τις λες με λέξεις, αλλά μέσα από τα ρούχα που σχεδίασες και ετοίμασες. Τότε ήξερα πως θα συναντηθούμε και η ιστορία μου θα ακουστεί.
Και όταν, Μαριάννα, μετά εσύ έγραψες τις ιστορίες και για τα συναισθήματα και αυτές αγκαλιάστηκαν από τα παιδιά και μίλησαν στην καρδιά τους και έντυσαν την προσωπική διαδρομή της Βασιλικής, τότε βεβαιώθηκα πως έχουμε συναντηθεί και όλων μας η ιστορία θα ακουστεί. Δεν είναι φανταστικό που είμαστε όλες μαζί σε αυτό το κίνημα? Wear your emotions. Είναι μαγικό. Rainbow, τώρα που έχεις μικρόφωνο και ακούγεσαι, πες μας λοιπόν ποιες είναι οι σκέψεις σου, τι έχεις να πεις γι' αυτό? Καταρχάς, από σένα, Βασιλική, μαθαίνω πως κάθε προσωπική ιστορία κάνει την καρδιά μας να χτυπά. Αν λέει μια σπουδαία αλήθεια, γιατί οι ιστορίες μας έχουν αξία, επειδή κάποιος τις ακούει και βλέπει τη δική του ιστορία εκεί. Από σένα πάλι, Μαριάννα, μαθαίνω πως είναι σπουδαία όλα μας τα συναισθήματα. Και κάθε ένα από αυτά είναι ξεχωριστό και μοναδικό. Και αλλάζει γρήγορα, χωρίς να μας ρωτήσει. Και κυρίως μαθαίνω πως κι εγώ είμαι εντάξει που νιώθω τόσα πολλά. Και μαθαίνω επίσης πόσο γενναίο είναι να ακούγομαι. Όπως τώρα, όταν ακούω κάποιον άνθρωπο να μιλά για το πώς νιώθει μέσα από εμένα. Και όταν έγινα σχέδιο και δημιουργήθηκα και έμαθα πως κάθε άνθρωπος μας βλέπει διαφορετικά. Με τη δική του ματιά και με τη δική του οπτική και εμπειρία. Και δεν χρειάζεται να φαινόμαστε όλοι οι ίδιοι, γιατί άλλωστε δεν είμαστε. Βέβαια. Πάνσοφοι, φίλοι μας. Πολύ σωστή. Ήθελα να σε ρωτήσω. Είναι πολύ κλισέ αυτή η ερώτηση, αλλά δεν κρατιέμαι τόση ώρα. Ποιος είναι ο αγαπημένος σου χαρακτήρας? Ή μάλλον δεν κάνει να το πω αυτό, αλλά τι αγαπάς σε κάθε χαρακτήρα πιο πολύ? Θα πω κάτι κλισέ, ενώ δεν είμαι και το ξέρετε. Βεβαίως. Αλλά είναι όλοι. Πώς να διαλέξει το ουράνιο τόξο ποιο χρώμα αγαπάει πιο πολύ? Τι θα ήμουν εγώ αν έλειπε ένα χρώμα? Δεν θα ήμουν η Rainbow. Σωστά. Το έχεις το δίκιο σου. Σωστά. Πες μας λοιπόν, τι αγαπάς πιο πολύ σε καθέναν από αυτούς τους υπέροχους χαρακτήρες που αποτελούν τα χρώματά σου? Στη Σπίθα μου αρέσει το πάθος της. Είναι μια τσουλήθρα πάνω μου, σε αυτό το ουράνιο τόξο που είμαι. Είναι τόσο ατρόμητη που καμιά φορά, αν σκάσει πάνω στην Άις, τη θυμώνει κιόλας, γιατί θεωρεί πως έχει αλλάξει θέση. Είναι όμως σαν μια μικρή κάψουλα για τη ζωή. Βρίσκει παντού σκοπό. Θέλει βέβαια να μάθει τα όρια και την έχουν υποεκπαίδευση όλοι οι άλλοι, αλλά νομίζω πως και αυτοί μαθαίνουν. Η Άις μαθαίνει να είναι πιο θαραλέα όταν παίζει με τη Σπίθα. Στην Άις λοιπόν αγαπώ το σεβασμό. Όταν δείχνει σεβασμό, αρχίζει να ακούει τον εαυτό της. Όταν μπορεί να πάρει το μήνυμα του φόβου της, χωρίς να φοβάται τον ίδιο. Τότε τη θαυμάζω γιατί κρατά τα όνειρά της ζωντανά. Αλλά έχει και επίγνωση των δυνάμεών της. Έχει μάθει να ακούει τους φόβους της και να προστατεύεται ή να καταστρώνει σχέδια. Και αυτό της δίνει μια βαθιά αίσθηση ειρήνης. Μιλώντας γι' αυτό, σκέφτομαι την Μπλου, η πιο γαλήνια τσουλήθρα στη ράχη μου. Αχ, η Μπλου είναι τόσο μεγάλη όσο το πρώτο ουράνιο τόξο του κόσμου. Και τόσο ήρεμη όσο ένα όμορφο παιδικό όνειρο. Αλλά αυτό που με συγκινεί μαζί της είναι πως ενώ είναι τόσο σοφή και έμπειρη, δεν έχει απορροφηθεί από τις σκέψεις της και τη γνώση της και είναι πάντα τρυφερή με τους άλλους. Ενώ είναι γαλήνια, δεν είναι αδιάφορη. Το να μην είσαι αδιάφορος βέβαια, σε συνδέει με τον παλμό της ενσυναίσθησης όλου του κόσμου. Και αυτό κάποιες φορές σε κάνει πιο ευαισθητοποιημένο. Σαν την Τας, που η ευαισθητοποίησή της την έκανε να είναι δυνατή και όχι αδύναμη. Αυτό ειδικά είναι που την έκανε δυνατή. Η ικανότητά της να συνδέεται με την καρδιά των άλλων και να ενώνεται από τη δική της καρδιά στη δική τους. Μεγάλη καρδιά έχει και η Μπορόλα. Πολύ μεγάλη καρδιά. Και ας την έχει βάλει σε μπελάδες αυτό. Είναι συγκινητική η γενναιοδωρία της και το νιάξιμό της. Μόλις όμως έμαθε να νοιάζεται για τον εαυτό της, έγινε και αυτή δυνατή και ισχυρή μαζί. Αυτή που με κάνει βέβαια πάντα να γελάω είναι η Τζόι. Ποιος άλλος? Ακούραστη και γεμάτη ενέργεια. Σε αυτή αναγνωρίζω τη μεγάλη της και αγνή παιδικότητα. Τη γνησιότητα στη χαρά της. Τώρα έχει μάθει και αυτή να είναι αποτελεσματική μέσα από μια ουσιαστική θετικότητα και να μην γίνεται τοξική η θετικότητά της. Τώρα βέβαια έχω και πολλά να πω για τους... Όχι, μην πεις ακόμα τίποτα για τους άλλους. Για την ώρα μας τα είπες τέλεια, τα χρώματά σου, τα συναισθήματά σου, τις φίλες σου. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν να τα φοράμε και να νιώθουμε όμορφα με αυτά. Είτε είναι εύκολα είτε είναι δύσκολα. Βρε κορίτσια, να σας κάνω κι εγώ μια ερώτηση. Και δεν κάνεις. Αμέ. Γιατί το κάνατε αυτό? Γιατί θέλατε να μιλήσετε για μας? Αχ, βρε Rainbow, ήταν ώρα να μιλήσουμε για τον ελέφαντα στο δωμάτιο. Έχεις ακούσει αυτή την έκφραση? Κρύβεται ένας ελέφαντας που είναι μες στο δωμάτιο. Είναι αδύνατο.
Έτσι είναι και τα συναισθήματά μας. Και το ξέρεις εσύ που είσαι τόσο μεγάλη και τόσο σπουδαία. Ήταν ώρα να μιλήσουμε για κάτι που κάνουμε ότι δεν υπάρχει και για το οποίο δεν θέλουμε να μιλήσουμε. Έτσι ξεκίνησε η προσωπική ιστορία της Βασιλικής, που είναι μια ιστορία που συνάντησε εμένα και μετά συναντήσαμε εσένα, Βασιλική. Εσύ πρέπει να πεις για την ιστορία σου. Όταν είσαι παιδάκι, δεν ξέρεις ούτε να φοράς τα συναισθήματά σου, ούτε να τα αγκαλιάζεις, ούτε να τα εκφράζεις και κυρίως αυτό. Δεν ξέρεις να τα εκφράζεις. Άρα, ένας τρόπος να εκφράσεις τα συναισθήματά σου είναι να τα φορέσεις. Ένα παιδί είναι πιο εύκολο να φορέσει τα συναισθήματά του. Έτσι λοιπόν, για μένα αυτό ήταν. Όταν ήμουν αθλήτρια, και όπως ξέρεις, στον αθλητισμό οι μέρες δεν είναι πάντα εύκολες, ούτε ξυπνάς χαρούμενος και λες «Αχ, τι καλά που νιώθω σήμερα να πάω να κάνω προπόνηση 5 ώρες, 16». Όχι λοιπόν, έπρεπε να βρω έναν τρόπο να μου δίνει δύναμη, να μου δίνει κίνητρο να πηγαίνω στο γυμναστήριο χαρούμενη, με δύναμη, με αυτοπεποίθηση. Το δικό μου κίνητρο ήταν το τι θα φορέσω. Φορούσα χρώματα, φορούσα κορμάκια, τα σχεδίαζα, τα μαλάκια μου, τα κοτσιδάκια μου και αυτό με έκανε να νιώθω ότι νιώθω όμορφα. Πάω να κάνω αυτό το δύσκολο δρόμο που έχω να κάνω και σήμερα. Επηρέαζαν αυτά τα κορμάκια τη διάθεσή σου σε αυτό το δύσκολο έργο που είχες, τις ατελείωτες ώρες προπόνησης, τα πιασμένα πόδια, τους ώμους που πονούσαν? Επιδρούσε με κάποιον τρόπο το χρώμα σε σένα? Και τα χρώματα και αυτό που φορούσα ήταν σαν να φοράω μία σπίδα και μου έδινε δύναμη και έλεγα «Πάμε, και σήμερα μπορώ να τα καταφέρω». Με την ασπίδα μου, τα κορμάκια μου. Να σου πούμε λοιπόν ένα μυστικό, γιατί οι ιστορίες των ανθρώπων συναντιούνται και οι ιστορίες συναντήθηκαν λίγο πριν δημιουργηθείς εσύ, παρόλο που μιλούσες ήδη μέσα μας, μέσα σε όλα τα παιδιά και τους μεγάλους. Μία αντίστοιχη ιστορία είχα κι εγώ, δεν ήταν πολύ εύκολα τα παιδικά μου χρόνια. Για την ακρίβεια, όχι μόνο δεν είχαν χρώμα, είχαν πάρα πολύ μαύρο, είχαν πάρα πολύ σκοτάδι. Και όταν θέλεις να μιλήσεις για έναν παιδικό ελέφαντα σε ένα παιδικό δωμάτιο, χρειάζεται να το πεις με έναν τρόπο που να μπορεί το παιδάκι να το ακούσει. Έτσι λοιπόν συναντηθήκαμε και είμαστε πολύ ευγνώμονες και οι δύο γι' αυτό και αποφασίσαμε να φτιάξουμε με ιστορίες τρυφερές, με παραμύθια, με χαρακτήρες υπέροχους όπως είσαι εσύ, πολλές ιστορίες, πολλά ωραία κομμάτια πλοκής, δράσης που μπορούν να ανοίξουν την καρδούλα στα παιδάκια, όπως άνοιξαν την καρδούλα της Βασιλικής και τη δικιά μου. Θα συγκινηθώ και θα ξεβάψω, αλλά θα ξαναζωντανέψω. Έτσι ξαναζωντανέψαμε κι εμείς. Και το Now Let's Play που είναι το δικό μου παιδάκι και έτσι ζωντάνεψαν όλα τα παιδάκια τα επαγγελματικά της Βασιλικής και η ίδια και έτσι γεννήθηκε το Βασιλική World. Wear your emotions, φόρεσε τα συναισθήματά σου, που το ξέρεις εσύ καλύτερα από όλους. Ναι, αλλά Μαριάννα, εσύ πώς καταφέρνεις να κάνεις εύκολα τα λόγια για μας, που δεν μπορούμε να μιλάμε κατευθείαν με λέξεις στους ανθρώπους? Δεν περίμενα ποτέ ότι η επιστήμη θα γινόταν ιστορίες που λέγονται και παίζονται. Πώς πιστεύεις ότι έχει γεννηθεί η επιστήμη? Παρατηρώντας τους ανθρώπους. Και οι πιο σπουδαίοι άνθρωποι, οι μαγικοί άνθρωποι, είναι τα παιδάκια. Εγώ από τα παιδάκια έχω μάθει τα πιο σπουδαία πράγματα που ξέρω. Και εμείς το ίδιο. Γυμναστήριο, πολλές φορές έχεις βγάλει ένα πρόγραμμα, σκέφτεσαι να κάνεις μία προπόνηση, ένα πλάνο. Όμως, ρωτώντας τα παιδιά σου, έρχονται τόσες πολλές ιδέες. Τα παιδιά έχουν τόσο μεγάλη φαντασία που μπορούν να καθοδηγήσουν και να οδηγήσουν μία προπόνηση με πολύ καλύτερο ρυθμό. Ειδικά αν φοράς κορμάκι Rainbow, έτσι. Ειδικά αυτό. Νομίζω πάντως πως μου πάει πολύ εδώ. Θα ξανάρθω. Αυτό προσκλήθηκε. Έχει θράσος. Θα γίνω καλλιτεχνικός συναισθηματικός διευθυντής. Έχει κι ιδέες. Είναι σίγουρο ότι θα είσαι εδώ. Βασιλική. Δεν θα μπορούσε να λείπει η Rainbow. Βασιλική μου, να δώσουμε ένα teaser σε αυτό το σημείο για το τι θα ακολουθήσει. Φυσικά, γι' αυτό είμαστε εδώ. Είμαστε εδώ λοιπόν για αυτά τα podcast. Τα podcast που θα φέρουν τον κόσμο σε επαφή με εμάς, να μοιραστεί τη δική του ιστορία, όπως και εγώ μοιράστηκα τη δική μου ιστορία με εσάς. Γιατί είναι πολύ σημαντικό να ακούμε και να μπορούμε να εκφράσουμε την ιστορία μας. Να δείτε ότι δεν είστε μόνοι. Λοιπόν, σε αυτά τα podcast θα έχουμε ανθρώπους με κοινό αφήγημα, με κοινό όραμα. Ποιο είναι αυτό? Το όραμά μας λοιπόν και η δική μας σημαντικότητα είναι να μοιραστούμε τις ιστορίες σας. Να μοιραστείτε εσείς τις ιστορίες μας μαζί μας. Για να δείτε ότι δεν είσαστε μόνοι. Το όραμα λοιπόν της Βασιλικής, αγαπημένη, και όλοι εσείς οι υπόλοιποι, είναι να ενώσει τον αθλητισμό με τον πολιτισμό. Ο αθλητισμός με τον πολιτισμό φυσικά έχουν και εκείνη κατάληξη και γι' αυτό και θέλουμε να τα ενώσουμε. Οι κοδέσποινες λοιπόν θα είστε κυρίως εσείς. Η κυρία Rainbow. Βεβαίως. Και φυσικά η Μαριάννα Αντωνακάκη. Μεγάλη μου χαρά λοιπόν και εμένα να είμαι εδώ. Ξέρεις, Rainbow, αυτά που έχεις να πεις εσύ, μέσα μας τα γνωρίζαμε όλοι.
Γιατί ο άνθρωπος πρώτα γεννήθηκε κοινωνικός και μετά γεννήθηκε άνθρωπος. Πρώτα μοιράστηκε, πρώτα αισθάνθηκε, πρώτα κάτι άλλαξε μέσα του και μετά έμαθε, μετά μίλησε, μετά περπάτησε, μετά δημιούργησε. Αυτό λοιπόν είναι και αυτό που θέλουμε να περάσουμε εμείς μέσα από το όραμα της Βασιλικής, που αυτή τη στιγμή αποκτά φωνή, αποκτά μικρόφωνο και θα έχει καλεσμένους. Γιατί ο άνθρωπος έχει συγκλονιστικές ιστορίες και οι ιστορίες αποκτούν αξία όταν εκείνες μοιράζονται. Ο άνθρωπος δεν μπορεί να είναι μόνος του. Αυτή είναι η έννοια του να βγει ο ελέφαντας από το δωμάτιο. Να μιλήσουμε για όλα αυτά και να μιλήσουμε μαζί, προστατευμένοι, με σύνδεση, να βάλουμε όλα αυτά τα δύσκολα και τα εύκολα σε ένα τραπέζι, να τα συνδυάσουμε με εφαρμοσμένη επιστήμη και καινοτομία, γιατί αυτά δεν έχουν νόημα να μένουν σε ένα δοκιμαστικό σωλήνα, και μέσα από όλο αυτό να δημιουργήσουμε ένα διάλογο με τα παιδιά, με τους μεγάλους, με τα συναισθήματα. Εγώ λοιπόν μοιράζομαι τη δική μου ιστορία με όλους εσάς. Γι' αυτό λοιπόν θα καλέσουμε και εσάς να μοιραστείτε τη δική σας ιστορία με εμάς, για να δείτε ότι δεν είσαστε οι μόνοι που μπορεί να βιώνετε κάτι τέτοιο. Μέχρι τότε το Warrior Emotions παραμένει ένα σύνθημα, με σκοπό να γίνει ένα κάλεσμα, να γίνει ένα μάντρα, μια συνήθεια. Δεν αλλάζει κάτι αν φορέσω μια μπλούζα ή ένα μαγιό, μου θυμίζει όμως πόσο σημαντικό είναι να κάνω εγώ την αλλαγή και μετά να μιλήσω γι' αυτό. Αυτό είναι το όραμα της Βασιλικής και είμαστε πολύ χαρούμενοι που μας κάνει παρέα σε αυτό. Κι εγώ. Σας ευχαριστώ, κορίτσια. Και εγώ σας ευχαριστώ. Θα ξανάρθω σίγουρα. Ήμουν σίγουρη. Το έλειπε.